6 σημάδια που δείχνουν ότι το σώμα σας γερνάει πολύ γρήγορα. Οι επιστήμονες πιστεύουν ότι ο ρυθμός με τον οποίο γερνάμε εξαρτάται κυρίως από εξωτερικούς παράγοντες και όχι κληρονομικούς. Μόνο το 20% των επιπτώσεων καθορίζεται από την κληρονομικότητα. Σύμφωνα με πρόσφατες έρευνες, μερικοί άνθρωποι γερνούν 3 φορές γρηγορότερα, ενώ για άλλους, ένα βιολογικό έτος ισούται με 16,5 ημερολογιακούς μήνες. Η βιολογική ηλικία ενός ατόμου έχει μεγάλη επίδραση στο πώς δείχνει, γι' αυτό και οι άνθρωποι της ίδιας ηλικίας μπορεί να φαίνονται νεότεροι ή μεγαλύτεροι από όμικρον με τον ότι είναι πραγματικά. Στη συνέχεια, θα δείτε μια λίστα με τα σημάδια που δείχνουν ότι το σώμα σας γερνάει πολύ γρήγορα. Ένα εξαιρετικά ξηρό δέρμα που ξεφλουδίζει. Τα πρώτα σημάδια γύρανσης του δέρματος εμφανίζονται συνήθως μετά την ηλικία των 25 ετών, αλλά λόγω ορισμένων δυσμενών παραγόντων, μπορούν να εμφανιστούν νωρίτερα. Με την πάροδο των χρόνων, τέτοια σημάδια γίνονται ολοένα και πιο εμφανή. Η υψηλή ταχύτητα των σχετικών με την ηλικία αλλαγών του δέρματος, σε σύγκριση με τους ανθρώπους της ίδιας ηλικίας, μπορεί να είναι ένα σημάδι πρόωρης γύρανσης. Αν το δέρμα σας είναι συνεχώς ξηρό με ορατή απολέπιση, κοιλίδες και ρητίδες, αυτό το πρόβλημα είναι πιθανό να συνδέεται με ζητήματα του ενδοκρινικού συστήματος. Εκτός από τα ορμονικά προβλήματα, η κατάσταση του δέρματος μπορεί να επηρεαστεί αρνητικά από έναν ανθυγιεινό τρόπο ζωής. Μια μη ισορροπημένη διατροφή, η παραμέληση του αντιλιακού, τα υψηλά επίπεδα στρες, όλοι αυτοί οι παράγοντες επιβραδύνουν τη διαδικασία ανανέωσης του δέρματος. Πρόληψη: βεβαιωθείτε ότι η διατροφή σας είναι όσο το δυνατόν πιο ισορροπημένη με ένα επαρκές περιεχόμενο από λαχανικά, φυλλώδη πράσινα, μούρα και τρόφιμα που είναι πλούσια σε ακόρεστα λίπη, όπως ξηρή καρπή, φυτικά έλαια και σπόροι. 2 σακούλες στα μάτια. Το λεπτό δέρμα γύρω από τα βλέφαρα είναι πιο ευαίσθητο σε επιβλαβείς εξωτερικούς και εσωτερικούς παράγοντες όπως κόπωση, έλλειψη ύπνου, στρες και ακτίνες UV. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο τα πρώτα σημάδια γύρανσης εμφανίζονται συχνά σε αυτή την περιοχή. Οι λεγόμενες σακούλες των ματιών σας κάνουν να φαίνεστε πολύ μεγαλύτεροι. Η συνεχής λειτουργία των μειών γύρω από τα μάτια οδηγεί σε μια γρήγορη απώλεια της ελαστικότητας του δέρματος. Καθώς το δέρμα μαζεύει και τεντώνεται, μικρές κενές θέσεις γεμίζουν με λίπος. Το πρόβλημα αυτό είναι αναπόφευκτο για τους ηλικιωμένους, αλλά εάν οι αλλαγές αρχίσουν να εμφανίζονται πριν από την ηλικία των 40, αυτό μπορεί να υποδεικνύει προβλήματα στη λειτουργία των εσωτερικών οργάνων και ένα επιταχυνόμενο ποσοστό γύρανσης του σώματος. Θα πρέπει επίσης να ληφθεί υπόψη ότι μερικές φορές ένα άτομο έχει σακούλες στα μάτια λόγω της ανατομίας του προσώπου, οι οποίες διαφέρουν από εκείνες που προκαλούνται από τις αλλαγές που σχετίζονται με την ηλικία. Πρόληψη: προσπαθήστε να κοιμάστε αρκετά, αποφύγετε τις αλμυρές τροφές, πίνετε περισσότερο νερό και μην ξεχνάτε να φροντίζετε καθημερινά το δέρμα γύρω από τα μάτια. 3 διαταραχές του εμινοροϊκού κύκλου. Ένας ακανόνιστος εμινοροϊκός κύκλος μπορεί να είναι ένα σημάδι πρώιμης εμινόπαυσης. Θεωρείται φυσιολογικό, όταν μια γυναίκα μπαίνει στην εμινόπαυση στην ηλικία των 46-54 ετών. Εάν αυτό συμβεί πριν την ηλικία των 40, μπορεί να είναι ένα σημάδι πρόωρης γύρανσης των εσωτερικών οργάνων. Τα συμπτώματα της πρώιμης εμινόπαυσης περιλαμβάνουν αϊπνία, πυρετό, ρίγη και συνεχείς διακυμάνσεις της διάθεσης. Πρόληψη: να επισκέπτεστε τον γυναικολόγο σας σε τακτική βάση, προκειμένου να εντοπιστεί και να αντιμετωπιστεί αμέσως μια πιθανή φλεγμονή των εσωτερικών οργάνων και μην παραμελείτε την πρόσληψη βιταμινών. Πιο συχνά,
Η εμφάνιση της πρώιμης σεμινόπαυσης συνδέεται με παθολογικά ζητήματα ή έπειτα από μια χειρουργική επέμβαση στα γυναικολογικά εσωτερικά όργανα. Όταν παρατηρήσετε τα πρώτα προειδοποιητικά σημάδια, καλό είναι να συμβουλευτείτε έναν γιατρό. 4. Φυσική αδυναμία. Αν το ανέβασμα στις σκάλες, το περπάτημα ή οποιαδήποτε άλλη καθημερινή δραστηριότητα γίνεται με μεγάλη δυσκολία. Αυτό μπορεί να συμβαίνει όχι μόνο επειδή δεν είστε σε φόρμα και παραμελείτε την τακτική άσκηση, αλλά μπορεί επίσης να είναι μια ένδειξη της διαφοράς μεταξύ της, επίσημης, και βιολογικής ηλικίας σας. Μετά την ηλικία των 40, ο όγκος των μειών αρχίζει να μειώνεται. Αυτές είναι φυσικές διεργασίες που μπορούν να επιβραδυνθούν με την τακτική άσκηση και να επιταχυνθούν με την παραμέληση της σωματικής δραστηριότητας. Πρόληψη: επιλέξτε δραστηριότητες που σας αρέσουν, ώστε να μην χρειάζεται να πιέζετε τον εαυτό σας κάθε φορά. Μπορεί να είναι γιόγκα, χορός, ποδηλασία ή οτιδήποτε άλλο θέλετε να κάνετε. Στην καθημερινή ζωή πάντα προσπαθήστε να είστε δραστήριοι. Αντί να χρησιμοποιήσετε τον ανελκυστήρα, ανεβείτε τις σκάλες ή επιλέξτε να περπατήσετε αντί να πάρετε λεωφορείο. 5. Έντονη τριχόπτωση. Η απώλεια 51-25 τριχών ημερησίως θεωρείται φυσιολογική για έναν υγιή ενήλικα. Αλλά αν αρχίσετε να παρατηρείτε όλο και περισσότερες τρίχες στη βούρτσα σας και τη χωρίστρα στο κέντρο του κεφαλιού σας να αραιώνει σημαντικά, τότε θα πρέπει να συμβουλευτείτε έναν γιατρό. Στις περισσότερες περιπτώσεις, τα σημάδια πρώιμης φαλάκρας εμφανίζονται λόγω ορμονικών προβλημάτων. Με την ταχεία γύρανση, παρατηρείται αισθητή απώλεια τριχών και σε άλλα μέρη του σώματος. Πρόληψη: επιλέξτε τα σωστά προϊόντα προσωπικής υγιεινής. Προσπαθήστε να εμπλουτίσετε τη διατροφή σας με τροφές πλούσιες σε ω3 λιπαρά οξέα και προστατέψτε τα μαλλιά σας από τον ήλιο. 6. Διαταραχές ύπνου. Οι διαταραχές του ύπνου από μόνες τους δεν σχετίζονται με τη γύρανση, αλλά είναι το αποτέλεσμα της επίδρασης των παραγόντων που συνδέονται με τη γύρανση. Τα άτομα ηλικίας άνω των 60 ετών ενδέχεται να εμφανίσουν ορισμένες φυσιολογικές αλλαγές στον κύκλο του ύπνου τους. Μπορεί να δυσκολεύονται να κοιμηθούν το βράδυ και να αρχίσουν να ξυπνούν νωρίτερα. Αυτό συμβαίνει λόγω της αύξησης του επίπεδου της κορτιζόλης που σχετίζεται με την ηλικία, η οποία μπορεί να προκαλέσει συναισθήματα άγχους κατά τη διάρκεια του ύπνου. Τα σημάδια της επιταχυνόμενης γύρανσης στο σώμα μπορεί να περιλαμβάνουν προβλήματα ύπνου. Πρόληψη: η γιόγκα ή η κολύμβηση μπορεί να βοηθήσει στην αντιμετώπιση του άγχους, ενώ η ανάγνωση ενός βιβλίου πριν πάτε για ύπνο είναι πιο αποτελεσματική από την ενασχόληση με το κινητό τηλέφωνο ή την παρακολούθηση τηλεόρασης.